Φόρμουλα 1 στα σχολεία? Βεβαίως. Σιγά μην άφηνε κάτι τέτοια φυτόρια ανεκμετάλλευτα ο Μπέρνι Έκλεστον. Το F1 in Schools είναι ένας διεθνής μαθητικός διαγωνισμός, ο οποίος βρίσκεται υπό την αιγίδα της FIA, παρακαλώ, της Διεθνούς Ομοσπονδίας Αυτοκινήτου. Μάλλον καλύτερα, πρόκειται για τον μεγαλύτερο διαγωνισμό τεχνολογίας στον κόσμο. Φέτος, 18 ομάδες προκρίθηκαν στους προκριματικούς αγώνες στην Ελλάδα. Αλλά τεχνολογικοί διαγωνισμοί χωρίς χορηγίες δεν ολοκληρώνονται. Ευτυχώς που υπάρχουν εταιρείες που βοηθούν τις προσπάθειες των Ελλήνων μαθητών. Φανταστείτε μια εταιρεία με το διευθυντή και τα στελέχη της που έχει αναλάβει ένα project. Την κατασκευή μιας Φόρμουλα 1 για να τρέξει στο Grand Prix. Φανταστείτε τώρα ότι το αυτοκίνητο είναι υποκλίμακα και ότι τα στελέχη είναι μαθητές λυκείου. Έχετε μπροστά σας μια ομάδα εφήβων που λαμβάνει μέρος στο διαγωνισμό F1 in Schools. Η συνεργασία μεταξύ των μελών της ομάδας αποτελεί μονόδρομο για να επιτευχθεί ο στόχος μας. Ο ρόλος μου ως team captain είναι να συντονίζω το έργο της ομάδας, να παρακολουθώ την πρόοδό της και γενικά να διαχειρίζομαι την κάθε λεπτομέρεια. Για τη σχεδίαση του αυτοκινήτου χρησιμοποιούμε το λογισμικό SolidWorks. Πρόκειται για ένα απαιτητικό πρόγραμμα για επαγγελματίες. Κάθε λεπτομέρεια του αυτοκινήτου σχεδιάζεται με βάση τους κανονισμούς του διαγωνισμού, όπως οι διαστάσεις και το βάρος. Στόχος μας είναι να αντιμετωπίσουμε την αεροδυναμική αντίσταση προκειμένου να πετύχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Μόλις το τμήμα σχεδιασμού μας δώσει τα σχέδια, εμείς τα μελετάμε με προσοχή και τα στέλνουμε για κοπή στη μηχανή CNC, που κόβει το ξύλο μπάλσα από το οποίο αποτελείται το μονοθέσιο. Κάποια μέρη του μαξιδίου, όπως οι ρόδες και οι ερωτομές, εκτυπώνονται σε τριδιάστατο εκτυπωτή, μετά ακολουθεί το βάψιμο και η συναρμολόγηση. Χρησιμοποιούμε ταμπλέτες της HP με Windows 8. Με αυτές έχουμε τη δυνατότητα πρόσβασης στις ηλεκτρονικές βιβλιοθήκες του σχολείου. Επικοινωνούμε μεταξύ μας μέσω τηλεδιασκέψεων και έτσι συνεργαζόμαστε ακόμα και σε ώρες εκτός σχολείου και μοιραζόμαστε πιο εύκολα τη δουλειά μας. Η προσφορά της παιδείας στον 21ο αιώνα επιτάσσει τη ρεαλιστική σύνδεση του σχολείου με τον πραγματικό κόσμο. Ο μαθητής μελετά τα μαθήματά του, αλλά όπως θα εργαστεί στο μέλλον, με νέες παιδαγωγικές μεθόδους, με γνώση και βέβαια με ήθος. Οι υποδομές του σχολείου επιτρέπουν στην ομάδα Excel Racing να εργάζεται με τεχνικά μέσα και όρους, οι οποίοι απαντούν κυρίως σε corporate περιβάλλοντα. Κλειδί για κάθε ομάδα που συμμετέχει στο διαγωνισμό F1 in Schools είναι η χορηγή και η επιτυχημένη οικονομική διαχείριση. Ως Excel έχουμε φέτος στο πλευρό μας ως μέγα χορηγό την HP, χάρη στην οποία καταφέραμε να καλύψουμε τις οικονομικές μας ανάγκες και να επιτελέσουμε φιλανθρωπικό έργο. Η ομάδα μας εργάζεται σκληρά για την κατασκευή και για τη σχεδίαση φυσικά του αυτοκινήτου. Και έτσι το τμήμα marketing της Excel, σε συνεργασία με τον μέγα χορηγό την HP, έχει σχεδιάσει και κατασκευάσει το περίπτερο για να αναδείξει όσο καλύτερα γίνεται αυτή την προσπάθεια. Ανάλογη προσπάθεια καταβάλλεται ώστε να αναδειχθεί η δουλειά της ομάδας στο διαδίκτυο, αλλά και στις εκδόσεις που επιμελείται, όπως το Sponsorship Proposal και το Portfolio.